Αξιότιμο Προεδρείο, αγαπητοί συνάδελφοι, καλησπέρα σας. Θα ήθελα και εγώ αρχικά να ευχαριστήσω την Οργανωτική Επιτροπή και τον καθηγητή κ. Δημητρακάκη για την τιμητική πρόσκληση να σας παρουσιάσω τις τεχνικές λεμφαδένα φρουρού σήμερα, τα συγκριτικά πλεονεκτήματα και μειονεκτήματα αυτών. Αρχικά να πω ότι δεν υπάρχει καμία σύγκρουση συμφερόντων, μια γρήγορη ιστορική αναδρομή. Αρχικά το 1960 ο Γκούλντερ περιέγραψε τη μέθοδο του φρουρού στον καρκίνο της παροτίδος. Το 1977 ο Καμπάνας εισήγαγε το σκεπτικό του φρουρού στον καρκίνο του πέους. Το 1992 ο Μόρτον δημοσίευσε μια περιγραφή της μεθόδου για το μελάνομα. Το 1993 οι Άλεξ και Γκρέγκ ανίχνευσαν το φρουρό λεμφαδένα με γάμα κάμερα μετά από έγχυση ραδιενεργού φαρμάκου. Και το 1994 ο Τζουλιάνο υιοθέτησε τη μέθοδο με χρωστική στον πρωτοπαθή καρκίνο του μαστού. Η βιοψία του φρουρού λεμφαδένα αποτελεί standard of care για τη χειρουργική σταδιοποίηση, αντικατοπτρίζει το φορτίο νόσου ολόκληρης της περιοχικής λεμφαδενικής αλυσίδας και η θεωρία βασίζεται στο γεγονός ότι ο φρουρός λεμφαδένας αποτελεί τον πρώτο λεμφαδένα της περιοχικής λεμφαδενικής αλυσίδας που αποχετεύει τον πρωτοπαθή όγκο. Τα πλεονεκτήματα της τεχνικής είναι ότι έχει ακριβή αξιολόγηση της λεμφαδενικής νόσου, ελάχιστη νοσηρότητα, έχει υψηλά ποσοστά επιτυχίας ανίχνευσης και χαμηλά ψευδώς αρνητικά ποσοστά. Στην θεωρία αυτή βασίζεται και η έγχυση των ουσιών που χρησιμοποιούμε για την τεχνική σήμανση του φρουρού, όπου εγχύεται στο μαστό η ουσία, διεγχειρητικά αναγνωρίζεται ο φρουρός λεμφαδένας και γίνεται η εκτομή του. Πολύ γρήγορα για την ανατομία. Έχουμε τη σταδιοποίηση βάσει του επίπεδου, στο επίπεδο 1, επίπεδο 2 και επίπεδο 3, οι μασχαλιοί λεμφαδένες που βρίσκονται στο επίπεδο 1 επιτακτός του ελάσσονος, επίπεδο 2 πίσω από τον ελάσσονα και στο επίπεδο 3 κάτωθεν της κλίδας. Φαίνεται όμως σε μια δημοσίευση που έγινε από τον Κλαφ το 2010 και μια καινούρια σταδιοποίηση που κερδίζει όλο ένα και περισσότερο έδαφος και φαίνεται να επικρατεί στην Ευρώπη και στις Ηνωμένες Πολιτείες, όπου η μασχάλη χωρίζεται σε 4 ζώνες δίκην σταυρού, με τον οριζόντιο άξονα από την έξω θωρακική αρτηρία και φλέβα και που διασχίζεται από το δεύτερο θώρακο μεσοπλεύρο βραχιόνιο νεύρο. Θα περιγράψουμε λοιπόν τις παραδοσιακές και νεότερες τεχνικές και τα πλεονεκτήματα και τα μειονεκτήματα αυτών. Έχουμε στη φαρέτρα μας χρωστικές ουσίες, το Blue Dye, ραδιοισότοπα και συνδυασμό των δύο παραπάνω τεχνικών. Οι μπλε χρωστικές ουσίες περιλαμβάνουν το Isosulfan Blue, το Patent Blue και το Methylene Blue. Η έγχυση μπορεί να γίνει περιφερικά του όγκου, περιθυλαία ή υποθυλαία, 5 έως 15 λεπτά πριν την επέμβαση. Έχει φανεί όμως ότι η υποθυλαία και η περιθυλαία έχουν μεγαλύτερη ακρίβεια. Η χρωστική ουσία φτάνει στο λεμφαδένα μέσω των λεμφαγγείων σε περίπου 5 λεπτά, ενώ έχει βρεθεί ότι ο μέσος χρόνος χρώσης του φρουρού είναι τα 21 λεπτά. Χρειάζεται να γίνει τοπικά στον μαζικό αδένα καλό μασάζ για περίπου 5 λεπτά και όταν παρέλθει το διάστημα των 10 λεπτών διενεργείται η τομή στη μασχαλία χώρα και ανεβρίσκεται ο έγχρωμος φρουρός λεμφαδένας. Οι μπλε χρωστικές ουσίες έχουν ένα ποσοστό ανίχνευσης που φτάνει το 85%. Το Methylene Blue έχει γρηγορότερη διάχυση. Οι μελέτες έχουν δείξει ότι το Methylene Blue και το Patent Blue έχουν ίδια ακρίβεια και ποσοστό ανίχνευσης. Το Methylene Blue είναι πιο φθηνό και διαθέσιμο και μπορεί να χρησιμοποιηθεί και στην κοίηση. Αντίθετα, έχουν περιγραφεί αρκετές ανεπιθύμητες ενέργειες για το Isosulfan Blue και το Patent Blue, αναφυλακτική αντίδραση σε ποσοστό που αγγίζει το 1,1% και σε σοβαρές αναφυλακτικές αντιδράσεις το 0,2%. Για το Methylene Blue έχουν αναφερθεί μικρότερα ποσοστά επεισοδίων αναφυλακτικής αντίδρασης, αλλά έχουν αναφερθεί περιπτώσεις νέκρωσης του δέρματος, πνευμονικού ειδήματος, μεγαλύτερου μετεχειρητικού άλγους και δυσχρωματισμός που μπορεί να φτάσει και το 42% στους 24 μήνες. Γι' αυτό το λόγο έχει προταθεί σε κάποιες έρευνες η διάλυση σε φυσιολογικό όρο με αναλογία 1/1 έως 1/7. Στα ραδιοισότοπα έχουν επικρατήσει 3 νανοσωματίδια που χρησιμοποιούνται για την παρασκευή του κολοειδούς ραδιοισότοπου διαλύματος τεχνίτιο 99. Αυτό περιλαμβάνει το κολοειδές 2 και την κολοειδή ανθρώπινη λευκοματίνη με διάμετρο 5 έως 80 νανομέτρα και 2 έως 3.
Έχουν αναφερθεί επίσης διάφοροι τρόποι έγχυσης του ραδιοφαρμάκου, περιμετρικά, στον όγκο, υποθυλαίως και δερματικά, και έχει φανεί από μελέτες ότι η δερματική έγχυση υπερέχει των υπολείπων. Γίνεται συνήθως 2 με 4 ώρες προεγχειρητικά, όταν χρησιμοποιηθεί το κολοειδές 2, και 1 ημέρα προεγχειρητικά, εάν χρησιμοποιείται λευκοματίνη τεχνίτιο 99. Προεγχειρητικά διενεργείται λέμφοσπυθυρογράφημα, και για να γίνει αυτό, βέβαια, προϋποθέτει την ύπαρξη συγκροτημένου τμήματος πυρηνικής ιατρικής στο νοσοκομείο. Διεγχειρητικά, μέσω ειδικού ανιχνευτή ακτινών Γ, ανιχνεύεται ο φρουρός λεμφαδένας. Το χρονικό διάστημα για τη μέγιστη συσσόρευση του διαλύματος στο φρουρό είναι 1,5 ώρα μετά την έγχυση. Αποβάλλεται πλήρως από τον οργανισμό εντός 24 έως 48 ώρων. Και φρουρός λεμφαδένας θεωρείται ο λεμφαδένας που εκπέμπει ex vivo υπό δεκαπλάσια ακτινοβολία από την ακτινοβολία που εκπέμπει το σημείο της έγχυσης. Ο συνδυασμός αυτών των δύο έχει ανεβάσει το ποσοστό ανίχνευσης έως 99%. Είναι μια διπλή τεχνική, όπου περιλαμβάνει τόσο την οπτική ανίχνευση αλλά και την ανίχνευση με ειδικό probe. Δεν απαιτείται λεμφαγγιογραφία, σύμφωνα με τη μελέτη Senji το 2020 που δημοσιεύτηκε, και θεωρείται standard of care. Παρ' όλα αυτά, η περιορισμένη πρόσβαση σε ραδιοϊσότοπο και οι ανεπιθύμητες ενέργειες που ανεφέρθησαν προηγουμένως δημιούργησαν την ανάγκη την εξέβρεση νέων τεχνικών σήμανσης, της χρήσης χρωστικής με το πράσινο της ινδοκιανίνης, το σπίο που είναι μια παραμαγνητική ουσία, και η χρήση μικροφυσαλίδων που υψηλής ανίχνευσης και αντίθεσης. Όσον αφορά οι φυσαλίδες αυτές, γίνεται περιθυλαία έγχυση, έχουν υψηλή αντίθεση, μπορούν να αναγνωριστούν διαδερμικά, να εξαιρεθούν ή να σημαθούν και να εξαιρεθούν κατά τη διάρκεια της χειρουργικής επέμβασης. Συγκριτικά με το ραδιοισότοπο, έχουν ελαφρώς μικρότερο ποσοστό ανίχνευσης. Οι μεταναλύσεις που έχουν δημοσιευθεί αναφέρουν ότι το ποσοστό ανίχνευσης είναι μικρότερο. Οι μελέτες αυτές είχαν υψηλή ετερογένεια και χαμηλό publication bias. Το πράσινο της ινδοκιανίνης είναι μια ασφαλής και ελάχιστα επεμβατική μέθοδος. Είναι μια real-time τεχνική. Διαχειριτικά ανεβρίσκεται ο φρουρός λεμφαδένας. Έχουμε μια διαδερμική οπτική χαρτογράφηση του λεμφικού δικτύου. Αποτελεί διπλή μέθοδος, γιατί έχουμε πράσινη χρώση και φθορισμό. Έχει αυξημένη ευαισθησία η μέθοδος που φτάνει στο 94%, ακόμα και χωρίς χρώση, και μικρή καμπύλη εκμάθησης. Εδώ έχω χρόνο, οπότε να σας δείξω ένα βίντεο όπου γίνεται αναρρόφηση της ουσίας, ενίεται περιθυλαίως. Και με τη χρήση ειδικής κάμερας βλέπουμε την πορεία της ουσίας στο φρουρό. Οι μεταναλύσεις έχουν δείξει ότι το πράσινο της ινδοκιανίνης με το ραδιοισότοπο έχει συγκρίσιμα ποσοστά ανίχνευσης. Οι μελέτες αυτές είχαν χαμηλή ετερογένεια και χαμηλό publication bias. Μελέτες επίσης αυτές ανέδειξαν εκτομή περισσότερων λεμφαδένων με τη χρήση του πράσινου της ινδοκιανίνης, με υψηλή ετερογένεια βέβαια και υψηλό publication bias. Η χρήση μαγνητικής ουσίας έχει χορηγηθεί σε πάνω από 65.000 ασθενείς σε 600 νοσοκομεία της Ευρώπης και των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής. Αποτελούν σωματίδια των 60 νανομέτρων, ακολουθούν το ίδιο μονοπάτι με τη λέμφο, ανιχνεύονται με ειδική συσκευή. Μπορεί να χρησιμοποιηθεί, να χορηγηθεί 20 λεπτά πριν την επέμβαση έως και 4 εβδομάδες πριν, οπότε η ευελιξία μας είναι πολύ μεγαλύτερη. Έχουμε οπτική επιβεβαίωση, γιατί ο φρουρός χρωματίζεται καφέ, οπότε αποτελεί και αυτό από μόνο του μια διπλή τεχνική, και δεν χρειάζεται να χορηγήσουμε ραδιενεργό εχνηλάτη, οπότε δεν έχουν αναφερθεί και παρενέργειες με τη χρήση αυτής της ουσίας. Εδώ είναι η ειδική συσκευή, κατά την οποία ανιχνεύουμε την παραμαγνητική ουσία στο φρουρό, και η χρώση φαίνεται ο φρουρός λεμφαδένας με την καφέ χρώση του.
ακολουθείται η ίδια τεχνική, η καλή αντισηψία του μαζικού αδένα, χορήγηση της ουσίας την προηγούμενη μέρα, περιθυλαία. Η χρήση της παραπλανητικής ουσίας έχει συγκρίσιμα ποσοστά ανίχνευσης με ραδιοισότοπο με ή χωρίς μπλε χρωστική. Οι μελέτες που επιβεβαίωσαν αυτό τα ποσοστά ανίχνευσης είχαν καθόλου ή ελάχιστη ητερογένεια. Όσον αφορά την εκτομή των φρουρών, του φρουρού λεμφαδένα είχαν συγκρίσιμα ποσοστά ανίχνευσης, καμία χαμηλή ητερογένεια και χαμηλό publication bias. Συμπερασματικά, να πούμε ότι η διπλή μέθοδος είναι το gold standard. Πρέπει να έχουμε καλή γνώση της ανατομίας, της μασχαλίας κοιλότητας και βέβαια να επισημάνουμε ότι ανάλογα με τα μέσα που διαθέτει ο κάθε χειρουργός στο νοσοκομείο που εργάζεται, θα πρέπει να διενεργεί τη βιοψία. Σας ευχαριστώ πολύ.